So we're caught up in drama. Everybody's talking, everybody's talking. We're caught up in problem. Everybody's talking, everybody's talking. Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε με το φίλο μου τον Παντελή και την αδερφή μου την Εφέλη το γνωστό πλέον σε εσάς παιχνίδι Τζάμι Μπάνι. Αλλά θα κάνουμε μια μικρή αλλαγή, θα λέμε Ευελίνα TV. Ας ξεκινήσουμε. Μπράβο, πάμε. Ξεκινάμε. Τι θα κάνετε, Ευελίνα? Θα βάζουμε από μια καραμέλα στο στόμα μας και θα λέμε τη φράση Ευελίνα TV. Και θα έχει πάρα πολύ πλάκα. Πέτρα μολύβι, ψαλίδι, χαρτί. Για πάμε. Πέτρα μολύβι, ψαλίδι, χαρτί. Πέτρα μολύβι, ψαλίδι, χαρτί. Πέτρα μολύβι, ψαλίδι, χαρτί. Επιτέλους. Δεν μου αρέσει πολύ το μαρσμέλο. Ευελίνα TV. Ευελίνα TV. Ευελίνα TV. Ευελίνα TV. Ευελίνα TV. Έλα, μόνο δύο έχετε βάλει. Για προχωρήστε. Πάμε. Έλα, πάνε ρε. Έλα, πάνε καραμέλα. Έλα, πες. Για σήκω, για πες. Η σειρά του Παντελή. Ευελίνα TV. Ευελίνα TV. Ωραία. Συμπιέστε τα, συμπιέστε τα. Πόσες έχετε βάλει? Μην τις μασάς εσύ, σε βλέπω, μέσα. Ευελίνα TV. Ωραία. Ευελίνα TV. Θα κάνω μετά. Κρατήσου. Θέλεις μια κοκακολίτσα να ρευτείς? Αχ, παιδιά, μην το προσπαθήσετε, θα κάνετε αναγούλα, σας το λέω, αλλά... Γεια σας παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο μας. Δεν μπορώ να μιλήσω. Γεια σας παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο μας. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like και ένα subscribe. Επίσης γράψτε μας από κάτω στα σχόλια τι άλλο βίντεο θα θέλατε να κάνουμε και εμείς θα το κάνουμε σε μια στιγμή. Γεια σας και μην ξεχνάτε, stay tuned for more!